Πάμε στο κράσι. Ο κύριος Κωνσταντίνος Αργυράκης, πρόεδρος τοπικής κοινότητας Κρασίου. Οι δύο τελευταίες συνδέσεις είναι ιδιαίτερες και έχουν έναν ιδιαίτερο συμβολισμό για μένα. Κύριε Αργυράκη. Καλησπέρα κύριε Παναγιωτόπουλε, καλησπέρα. Χαίρομαι πολύ. Τι κάνετε, πώς είστε? Δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ, εσείς. Βρίσκεσαι στον Πλάτανο εκεί. Ναι. Από τα πιο όμορφα μέρη σε όλη την Κρήτη. Προκειμένου να μας ευχηθείτε καλό καλοκαίρι, να απευθύνετε και ένα κάλεσμα σε κρητικούς, σε επισκέπτες, να βρεθούν σε ένα, ίσως το ομορφότερο χωριό της Κρήτης, ίσως με ερωτηματικό, είμαι και λίγο υποκειμενικός. Και πάλι την καλησπέρα μου κύριε Παναγιωτόπουλε και σε εσάς και στους τηλεθεατές. Βρισκόμαστε στον Πλάτανο του οικισμού Κρασίου, του Δήμου Χερσονήσου. Ένα φυσικό περιβάλλον με ιδιαίτερο κάλος, που τώρα το καλοκαίρι είναι απαραίτητο για όλο τον κόσμο και ειδικά αυτές τις μέρες με την πολύ ζέστη που επικρατεί στο νησί μας. Εδώ, δόξα τω Θεώ, είναι πολύ ωραία. Έχουμε αρκετή ησυχία και δροσεράδα. Έχουμε πολύ... Η κίνηση πώς πάει? Τα τελευταία χρόνια έχει πάρει τα πάνω του εκεί το χωριό. Τουριστική κίνηση, τουριστικά καταλήμματα. Έχουν ανοίξει κάποιες ταβέρνες. Πηγαίνει καλά πάντως. Δόξα τω Θεώ, καλά πάμε. Πέρα βέβαια που μας επηρέασε τα δύο τελευταία χρόνια, όπως όλο τον κόσμο, ο COVID. 19 που λένε, αλλά ήδη αργά και σταθερά και με όλα τα μέτρα που τηρούν εδώ οι επαγγελματίες, έχει ήδη ξεκινήσει και κάτι κινείται στο χωριό μας, κάτι κινείται. Μάλιστα, να ευχηθούμε καλό καλοκαίρι. Μου είχατε αφιερώσει μια μαντινάδα εκεί στην περασμένη εκπομπή, εκεί στο κράσι, στον Απλάτανο. Έχουμε βάλει και, και ένα ξεχωριστό τίτλο. Έχουμε μαντινάδα άλλη σήμερα? Έχουμε δύο. Πάμε. Λοιπόν, Κράσι μου όμορφο χωριό, δεν λέω το κακό σου, γιατί πατώ το χώμα σου και πίνω το νερό σου. Και θα σας πω και μια για εσάς, η εκπομπή που κάνετε, συγγνώμη δώστε, η εκπομπή που κάνετε χρόνια πολλά θα ζήσει. Με τις ευχές του Πλάτανου και τις μεγάλες βρύσεις. Τι να πω, εγώ εύχομαι κάποια στιγμή να κάνουμε εκπομπή και εκεί στον Πλάτανο από κάτω στο αγαπημένο μας χωριό. Είστε πρόσδεκτος και εσείς, η παρέα σας και η συντροφιά σας και όλος ο κόσμος. Βέβαια. Όποτε το θελήσει, παρόντες είμαστε, να έρθετε, να δείτε και από κοντά, το ξέρω βέβαια ότι αλλά είστε προσκεκλημένος όποτε θέλετε. Να σας ευχαριστήσω πολύ, να είστε καλά, να σας ευχαριστήσω πολύ. Καλό καλοκαίρι να έχετε. Να είστε καλά. Και με το καλό να ανταμώσουμε και πάλι και από το όμορφο και ξεχωριστό μέρος.